ό,τι αφορά την αμφισβήτηση η οποία ακούστηκε για επηρεασμό της δικαιοσύνης, έχουμε αρκετά τηλεφωνήματα, γιατί ακούστηκε αυτό και από την πλευρά των συνηγόρων υπεράσπισης για τον επηρεασμό της δικαιοσύνης. Και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να την ακούσουμε αυτή την άποψη για να μπορείτε να τοποθετηθείτε. Ο συνήγορος υπεράσπισης του Χρήστο Παπά, ο κ. Σταυριανάκης, είναι μαζί μας. Καλημέρα κύριε Σταυριανάκη. Καλημέρα σε όλους. Έχω και εγώ ένα πρόβλημα που έχετε και εσείς στη φωνή, οπότε θα με ανεχθείτε. Ωραία, εντάξει, και θα σας πω τη συνταγή να σας περάσει μετά. Δεν βλέπω να περάσει. Λέτε ότι ασκήθηκαν πιέσεις προκειμένου ο πελάτης σας, ο Χρήστος Παπάς, να προφυλακιστεί. Εγώ είπα τα εξής, ότι η ιστορία μου ήταν ύποπτη και δεν μπόρεσα να καταλάβω πώς όταν αφήνονται 3 ελεύθεροι τη μία μέρα κρατούνται εν συνεχεία οι υπόλοιποι. Γιατί? Υπάρχουν 2 στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο, αξιολογήστε να βγάλετε το συμπεράσμα σας κι εσείς. Πρώτη παρατήρηση. Στην όλη δικογραφία το όνομα του Παπά δεν αναφέρεται πουθενά. Εγώ δεν θα σας κάνω δίκη για το συγκεκριμένο θέμα, σας λέω στο σύνολο της δικογραφίας το όνομα του Παπά δεν αναφέρεται πουθενά. 1. Και δεύτερο, ο Παπάς μαζί με άλλους 2 βουλευτές του κόμματός του στις 27 Σεπτεμβρίου, την Παρασκευή δηλαδή, πάει και καταθέτει μία μηνυτήρια αναφορά στην εισαγγελία του Αρείου Πάγου για κάποια χρήματα που αφορούσαν στο Πασόκ. Την ίδια μέρα ο αντισαγγελέας του Αρείου Πάγου την ίδια μέρα διατάσσει να κινηθεί η αυτόφορη διαδικασία σε βάρος εκείνου και των υπολείπων, και σημειώστε ότι ο εισαγγελικός αυτός λειτουργός ήταν σύμβουλος του Υπουργού Δικαιοσύνης σε πολιτική θέση και από κιόλας. Είναι σαφής ο υπενιγμός σας. Στον κύριο Σταδόπουλο. Υπενήσεστε δηλαδή ότι σε διατεταγμένη... Βγάλετε συμπεράσματα, εγώ δεν θα πω τίποτα. Όχι, ο υπενιγμός σας είναι σαφής. Ότι σε διατεταγμένη υπηρεσία ο αντισαγγελέας προχώρησε στην άσκηση διώξεων. Κοιτάξτε να δείτε. ΣΥΠΑ. Μ' ακούτε κύριε Παπαδάκη? Σας ακούμε όλοι. ΣΥΠΑ, έτσι. Εγώ δεν θα πω τίποτε άλλο. Θα πω λοιπόν ότι καταθέτει μία μηνυτήρια αναφορά σήμερα και την ίδια μέρα ο εισαγγελέας... Ξέρετε κύριε Σταυριανάκη ότι τα 2 πράγματα δεν έχουν καμία σχέση το ένα με το άλλο. Και αυτό που ο κύριος Καρύδης είναι από το Πασόκ. Ναι. Και αυτό ήταν μια πράξη αθλιότητας της Χρυσής Αυγής που πήγε να κάνει ένα αντιπερισπασμό. Κοιτάξτε, έτσι, Καρύδη, για να πάει αλλού. Και αυτά που κυκλοφορούν, σας πληροφορώ, είναι ότι πήγε καθοδηγούμενη να το κάνει αυτό. Λοιπόν, εσείς είσαστε νομικός του κυρίου Παπά και αφήστε τις κρίσεις, τις πολιτικές αυτού του είδους. Κύριε Καρύδη, θέλω να ξεκαθαρίσω ένα πράγμα. Ναι. Βγάλετε από μένα τη θέση Χρυσή Αυγή. Εγώ είμαι υπερασπιστής. Ναι, όταν λέτε όμως αυτά τα πράγματα, δεν τη βγάζουμε τη θέση. Και εγώ αν ήμουν Καρύδης στο Πασόκ θα έλεγα ακριβώς τα ίδια. Α, και εντάξει, και εγώ όταν ήμουν δικηγόρος του κυρίου Παπά θα έλεγα τα ίδια που λέτε κι εσείς. Όχι κύριε, εγώ έχω δεδομένα. Έτσι είναι κύριε Σταυριανάκη. Εγώ έχω δεδομένα. Σας παρακαλώ, δεν είμαστε... Δεν έχουμε μειωμένη νοημοσύνη. Του Πασόκ 110... Ναι, λείπουν από όλα τα κόμματα. Από όλα τα κόμματα κύριε Σταυριανάκη. Γιατί δεν έκανε για τη Νέα Δημοκρατία ή για τα άλλα κόμματα που χρωστάνε στα δάνεια και πήγε στο Πασόκ μόνο η Χρυσή Αυγή? Μήπως γιατί το Πασόκ αναδεικνύει αυτό το θέμα εδώ και 1,5 χρόνο? Αυτά είναι δημοσιευμένα κύριε Σταυριανάκη. Το ότι η Νέα Δημοκρατία χρωστάει 130, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ χρωστάει 10 εκατομμύρια στις τράπεζες, αυτά δημοσιευμένα και τα ξέρει όλος ο κόσμος. Ότι χρωστάει το ΚΚΕ. Η Χρυσή Αυγή γιατί επέλεξε το Πασόκ? Μήπως γιατί το Πασόκ της μπαίνει στη μύτη 1,5 χρόνο τώρα? Είμαι σαφής. Μήπως γιατί ο κύριος Κασιδιάρης έκανε τους τραμποκισμούς στη Βουλή απέναντι στον κύριο Βενιζέλο? Πώς? Μήπως γιατί ο κύριος Κασιδιάρης έκανε τους τραμποκισμούς απέναντι στον κύριο Βενιζέλο? Ακόμα και στο Μελιγαλά που πήγαν, που κάνανε αυτές τις αθλιότητες, στο Μελιγαλά που πήγαν και κάνανε αυτές τις αθλιότητες, το Βενιζέλο βρίζανε. Είναι απλά. Όχι, δεν είναι καθόλου απλά τα πράγματα. Πολύ απλά είναι. Και μην δημιουργείτε εντυπώσεις. Σοβαρά, ναι, σοβαρά το λέω. Είσαι νομικός σύμβουλος και αν έχετε να πείτε κάτι, πείτε επί της ουσίας της υπόθεσης. Ακούστε, όχι. Ότι πήγαινε και κατούραγε έξω από τα κανάλια ο κύριος Παπάς, είναι εντάξει? Ότι βρήκαν 10 όπλα στο σπίτι του, είναι εντάξει?
Ότι βρήκαν όλο, είπανε τα μέσα ενημέρωση, είπαν το σπίτι του είναι ναζιστικό μουσείο. Όλα αυτά είναι εντάξει? Ότι οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ τον κατήγγειλαν στη Βουλή, ότι μιλούσε για τον ναζισμό και έλεγε αυτά είναι της νιώτης μου. Όλα αυτά είναι εντάξει? Κύριε Σαβρανάκη, εγώ ακούω τον κύριο Καρίδη. Ναι, να μ' ακούτε. Και να μην βγαίνετε να δημιουργήσετε εντυπώσεις. Κύριε Καρίδη, ακούστε να σας πω. Μη με υποχρεώσετε να σας πω κι άλλα. Πείτε ό,τι θέλετε. Εντάξει. Όχι εντάξει, πείτε ό,τι θέλετε. Δεν με ενδιαφέρει το πείτε ό,τι θέλετε, κύριε Σταυριανάκη. Αυτή η πλάκα να τελειώσει τον εντυπώσιο. Κύριε Σταυριανάκη, κύριε Καρίδη, κύριε Σταυριανάκη, άρα εσείς υπενήσεστε, γιατί είναι σαφέστατος υπενημός. Κύριε Παπαδάκη, ότι είναι πολιτική η δίωξη του. Καταθέτει την ίδια μέρα. Ναι. Κινείται η αυτόφορη διαδικασία. Όχι κύριε Σταυριανάκη, είχε προχωρήσει η διαδικασία αυτή από την αστυνομία εδώ και πολύ καιρό. Η Χρυσή Αυγή πήγε καθοδηγούμενη να το κάνει αυτό. Καλά. Και από δικαστικούς κύκλους. Κοιτάξτε, βγείτε στον κόσμο να το πείτε. Ναι, το λέω κύριε Σταυριανάκη. Μια ερώτηση θέλει να σας κάνει. Κύριε Καρίδη, μια ερώτηση από τον κύριο Μαργαρίτη. Ναι, κύριε Μαργαρίτη, καλημέρα. Καλημέρα. Ο πελάτης σας 30 ώρες γιατί δεν εμφανίστηκε στην αστυνομία? Είναι κακό το ότι εμφανίστηκε. Όχι. Εγώ άλλη ερώτηση. Αυτό εντάξει. 30 ώρες όμως γιατί δεν εμφανίστηκε? Σας ζητήσει η αστυνομία να κάνετε 30 ώρες. Επαναλαμβάνω, ποιος με ζήτησε και πού? Όχι. Λέω, αν σας αναζητούσε θα κάνατε 30 ώρες. Μπορούσα να μην πήγαινα και καθόλου και πήγε. Ωραία, εντάξει. Ενώ ήξερε ότι συνελήφθησαν οι άλλοι, πήγε. Ναι, αλλά γιατί 30 ώρες δεν πήγε? Αυτό σας ρωτώ. Δεν υπήρχε λόγος ιδιαίτερος. Αλλά έπρεπε να τακτοποιήσει κάποιες εκκρεμότητες που είχε το σπίτι του. Δηλαδή? Και έπρεπε να σκοτεινεί να φύγει μετά. Τι εννοείται, να τακτοποιήσει το σπίτι του δηλαδή? Έχει παιδιά, έχει οικογένεια. 30 ώρες. Ήτανε Σάββατο. Δεν μου λέτε, γιατί έκανε μετακόμιση ο πελάτης σας? Πότε κύριε? Σύμφωνα με όλα τα δημοσιεύματα, άδειασε το σπίτι του και έφυγε. Μέσα σε εκείνες τις ώρες. Όχι βέβαια, η μετακόμιση γίνεται 22 Σεπτεμβρίου. Η ιστορία σκάει 27 Ενάτου. Εάν λοιπόν μου το λέτε έτσι, εγώ δεν μπαίνω στη διαδικασία, θα σας το ξαναπώ τον δεδομένο. Εδώ μου λέει ο συνάδελφος ο κύριος Κρέκας ότι έγινε μία μέρα μετά το φόνο η μετακόμιση. Κύριε, ακούστε με κύριε Κρέκα. Ξέρω τι λέω. Είμαι υπεύθυνος απέναντί σας και θέλω να το καταλάβετε. Έγινε η ιστορία στις 22. Εάν δεν είναι 22 Ενάτου, αν δεν είναι 22 Ενάτου, εγώ δέχομαι να με εγκαλέσετε εδώ μπροστά στον Παπαδάκη να τα πούμε όλοι. Κύριε Σταυριανάκη, ο κύριος Σαράκης έδωσε εύσημα στη δικαιοσύνη και εσείς την καταγγέλλετε. Είναι πράξη αυτή? Κύριε Καρίδη, θα με αφήσετε να μιλήσω γιατί είναι όπως το τηλέφωνο. Μια ερώτηση σας έκανα. Ο κύριος Σαράκης, ο δικηγόρος των 3 βουλευτών, του κυρίου Κασιδιάρη, του κυρίου Μίχου. Κύριε Καρίδη, θα τελειώσω αυτό που είπα και θα απαντήσω όπου θέλετε. Ναι, έδωσε εύσημα στη δικαιοσύνη και εσείς βγαίνετε και την καταγγέλλετε. Να απαντήσω και μετά. Λοιπόν, λέω ότι αν ο παπάς έκανε μετακόμιση για να αποκρύψει στοιχεία, δεν θα ανεβρίσκοντο στοιχεία στις 20, πολύ αργότερα στις 28-29 του μηνός. Κύριε Σταυριανάκη, κάποια στιγμή θα τα πούμε και από κοντά, πάντως να τον ευχαριστήσουμε για την παρέμβαση.